Ευρυμένο Περιφερειακό Συνέδριο διοργανώνουν από σήμερα το πρωί στην Κοζάνη το γραφείο του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου στην Ελλάδα και η αντιπροσωπεία της Ευρωπαϊκής Επιτροπής με θέμα Ευρωπαϊκά Χρηματοδοτικά Εργαλεία, Ευκαιρίες Ανάπτυξης για την Περιφέρεια Δυτικής Μακεδονίας. Η κεντρική εκδήλωση, η οποία υποστηρίζεται από την Περιφέρεια Δυτικής Μακεδονίας και το Δήμο Κοζάνης, πραγματοποιήθηκε σήμερα το απόγευμα στην αίθουσα τέχνης του Δήμου Κοζάνης, όπου συμμετείχαν ως ομιλητές, ευρωβουλευτές, ανώτατα στελέχη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, εμπειρογνώμονες, καθώς και εκπρόσωποι της περιφερειακής και τοπικής αυτοδιοίκησης. Το πρωί, στην αίθουσα του κουβεντάριου του Δήμου Κοζάνης, διεξήχθη ενημερωτικό σεμινάριο για τον τύπο και τα μέσα μαζικής ενημέρωσης της Περιφέρειας Δυτικής Μακεδονίας με θέμα «Γράφοντας για την Ευρώπη, θέματα και εργαλεία». Το συνέδριο αυτό έχει ένα διπλό στόχο. Αφενός, σήμερα το πρωί γίνεται ένα ενημερωτικό σεμινάριο για τους δημοσιογράφους της περιοχής Δυτικής Μακεδονίας. Είναι μια επαναλαμβανόμενη δράση, η οποία σύμφωνα με την εμπειρία μας και ήδη οι δημοσιογράφοι μας λένε ότι είναι πολύ επωφελής, με την έννοια ότι ενημερώνουμε τους εκπροσώπους του τύπου και των μέσων μαζικής επικοινωνίας και για τα τρέχοντα θέματα επικαιρότητας, ευρωπαϊκής επικαιρότητας, με την παρουσία ευρωβουλευτών. Σήμερα είναι μαζί μας η κυρία Καηλή και ο κύριος Ανδρουλάκης. Αφενός και αφετέρου έχουμε μια ενημέρωση πολύ πιο χρηστική για τη δουλειά των δημοσιογράφων που έχει να κάνει με τα μέσα και τα εργαλεία τα οποία διαθέτει η Ευρωπαϊκή Επιτροπή και το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο προς τους δημοσιογράφους για να τους υποβοηθήσει στη δουλειά τους για την κάλυψη του ευρωπαϊκού ρεπορτάζ. Το απόγευμα έχουμε το κυρίως συνέδριο εδώ στην Κοζάνη, στην πρωτεύουσα της Περιφέρειας Δυτικής Μακεδονίας και το Σάββατο αντιστοίχως το Σάββατο το πρωί στη Φλόρινα. Εκεί θα μιλήσουμε για τα χρηματοδοτικά εργαλεία της Ευρωπαϊκής Ένωσης ό,τι αφορά τις προσπάθειες να υποβοηθηθεί η ανάπτυξη στις περιφέρειες της Ευρώπης και στην Ελλάδα. Αύριο Σάββατο στις 11 το πρωί το σεμινάριο διοργανώνεται στη Φλόρινα με την υποστήριξη της Περιφέρειας Δυτικής Μακεδονίας, απευθυνόμενο στους φορείς της πόλης και με τη συμμετοχή του Ομίλου Ενεργών Νέων Φλόρινας στο ξενοδοχείο Lingos Hotel. Στην Κοζάνη για το σεμινάριο βρέθηκαν σήμερα το πρωί οι δύο ευρωβουλευτές της Ελλάδος, Εύα Καηλή και Νίκος Ανδρουλάκης. Διότι ανοίγει η συζήτηση για το μέλλον της Ευρωπαϊκής Ένωσης, τα σενάρια Juncker, τα πέντε σενάρια, τα οποία όμως δεν είναι πέντε, είναι τρία, ή θα προχωρήσουμε όλοι μαζί σε περισσότερη ενοποίηση αυτή που θέλουμε, ή θα μείνουμε στάσιμοι σε μια μακροχρόνια παρακμή, ή η Ένωση θα οδηγηθεί σε διάλυση. Το θέμα είναι ότι τα συμφέροντα της Ελλάδας, όχι μόνο των ευρωπαϊστών, αλλά και των πατριωτών κατά βάση, είναι προς το σενάριο της περισσότερης Ευρώπης. Διότι εμείς έχουμε ανάγκη μια Ευρώπη με ένα κοινό σύστημα ασφάλειας, μια Ευρώπη που θα έχει μια αλληλεγγύη για την οικονομία, μια Ευρώπη που θα έχει αλληλεγγύη για το προσφυγικό. Καταρχήν, η θέση της Ελλάδας, όπως καταλαβαίνουν, τα τελευταία χρόνια είναι σε μια αδυναμία, καθώς δεν σηκώνουμε κεφάλι, ενώ άλλες χώρες έχουν βγει από προγράμματα, μπήκαν και βγήκαν μετά από εμάς. Αυτό όμως που μπορούμε να καταφέρουμε είναι επειδή υπάρχουν πολλά εργαλεία και πολλές ευκαιρίες, γιατί η Ευρώπη έχει αποφασίσει να οριμάσει και να κάνει ένα βήμα ευάθυσης, να μην τα χάσουμε. Να μην χάσουμε δηλαδή το τρένο σε μια ισοστρέφεια να βγούμε από την επόμενη αξιολόγηση. Νομίζω ότι χρειάζεται ειλικρίνεια, χρειάζεται εθνική συνένεση και πλέον να μιλήσουμε για μεταρρυθμίσεις, να σταματήσει ο λαϊκισμός και λίγες μέρες παραπάνω στην εξουσία. Αυτό θα μας δώσει πάλι μια θέση στο κέντρο των συζητήσεων, καθώς στην Ευρώπη συζητάμε ακόμα και για ευρωπαϊκή κοινή άμυνα σε αυτό.